Καλημέρα, χρόνια πολλά, να είστε ευλογημένοι, να είστε ευλογημένες. Παραμονή Χριστουγέννων σήμερα, οπότε είμαστε πολύ στο κλίμα των θαυμάτων. Και επειδή ρωτήσατε, ναι, θα έχουμε και την ημέρα των Χριστουγέννων. Κάθε μέρα, 365 μέρες, ελπίζουμε αδιαλείπτως να είμαστε εδώ. Και οπότε και τώρα και την πρωτοχρονιά θα είμαστε παρούσες. Και επειδή είναι μέρες δώρων, ας δούμε το μάθημα λίγο από αυτή την οπτική γωνία. Γιατί το σημερινό μάθημα 22 λέει το εξής παράδοξο: ό,τι βλέπω είναι μία μορφή εκδίκησης. Άκου τώρα. Το 22 μάθημα το λέει αυτό. Μάλιστα. Ό,τι βλέπω είναι μία μορφή εκδίκησης. Ας δούμε λοιπόν πώς θα το καταλάβουμε αυτό. Φανταστείτε πώς θα νιώθατε εάν παίρνατε ένα δώρο, το ανοίγατε και ήταν ελαττωματικό. Ωραία. Κάτι ακόμα. Κοιτάξτε γύρω σας, στο χώρο σας και επιχειρήστε να βρείτε κάτι που θα διαρκέσει αιώνια. Οπουδήποτε γύρω να εντοπίσετε έστω ένα που θα διαρκέσει αιώνια. Μπορείτε να κοιτάξετε και έξω από το παράθυρο. Ίσως δείτε ένα βουνό. Ούτε αυτά διαρκούν αιώνια. Ίσως δείτε τον ήλιο. Ούτε αυτός διαρκεί αιώνια. Κάποια στιγμή σβήνουν οι ήλιοι. Σκεφτείτε. Ό,τι αγγίζει το μάτι μας, όσο και αν είναι πιο παλιό από εμάς και θα μείνει και αφού φύγουμε, αιώνιο δεν είναι. Αλήθεια λες. Τι σχέση έχουν όλα αυτά τώρα λοιπόν? Πώς θα ένιωθες αν άνοιγες ένα δώρο και ανακάλυπτες ότι είναι ελαττωματικό, ένα σπασμένο βάζο? Πώς θα ένιωθες αν αγόραζες μια κολόνια και μόλις την άνοιγες εξατμιζόταν εντελώς? Και κυρίως πώς θα αισθανόσουν αν αυτό επαναλαμβανόταν με κάθε δώρο που έπαιρνες, με κάθε αγορά που κάνεις? Θα ένιωθες θυμό και δυσαρέσκεια? Κοιτάξαμε γύρω και δεν βρήκαμε κάτι που θα διαρκέσει αιώνια. Άρα όλα γύρω μας είναι ατελή, ακόμα και αν φαίνονται τέλεια ή όμορφα. Τέλειος και άφθαρτος είναι μόνο ο κόσμος του πνεύματος. Ο κόσμος που αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μας γύρω μας είναι φθαρτός και γι' αυτό ατελής. Το δώρο είναι ελαττωματικό. Από τη φύση του. Αφού τα πράγματα λήγουν ή πεθαίνουν, θύρονται, καταστρέφονται, είναι ελαττωματικά από τη φύση τους, όσο και αν φαίνονται όμορφα και αρμονικά. Και αυτό που περνάει στις παρυφές της συνείδησης, στο βάθος προκαλεί μια βαθιά ενόχληση. Επιθυμούμε αυτό τον κόσμο και ταυτόχρονα θυμώνουμε μαζί του, επειδή δεν είναι τέλειος. Δεν διαρκεί. Δεν διαρκεί λοιπόν. Ούτε η ικανοποίηση δεν διαρκεί. Ναι. Παίρνουμε ένα δώρο και η ικανοποίηση είναι για λίγο. Δεν κρατάει πολύ. Θα το βαρεθούμε, θα περάσει καιρός, θα θέλουμε κάτι άλλο, δεν μας ικανοποιεί αυτό. Άρα, αν υπήρχε μια τελειότητα σε ένα αντικείμενο, θα έπρεπε να διαρκεί για πάντα και να μας ικανοποιεί για πάντα. Η χαρά μας να διαρκεί για πάντα. Αλλά δεν συμβαίνει αυτό. Δεν συμβαίνει Γιατί αυτό. είναι η φύση των πραγμάτων εδώ τέτοια. Μεταβαλλόμενοι και διαρκούν λίγο. Επειδή λοιπόν αυτό συμβαίνει, επειδή κοιτάμε με τα μάτια του εγώ. Κοιτώντας με τα μάτια του εγώ, βλέπουμε μόνο τα φθαρτά. Και αυτό μας φοβίζει και μας εξοργίζει. Θυμηθείτε τον δράκο για τον οποίο μιλήσαμε χθες, το θυμό. Ένα θυμό που υπάρχει υποβόσκον από κάτω. Ένα μεγάλο παράπονο ή μια μικρή ενόχληση κρύβουν στο βάθος τους θυμό και δυσαρέσκεια και έτσι επιτίθεμαι ενδόμηχα στον κόσμο, κρίνοντάς τον ατελή, επιθετικό και δυσάρεστο. Ο νους μου προβάλλει αυτή την επίθεση έξω από μένα και τώρα νιώθω ότι ο κόσμος έρχεται κατά πάνω μου και με τη σειρά του με αντεπιτίθεται. Αυτός είναι ο φαύλος κύκλος όταν κοιτάμε τον κόσμο με τα μάτια του εγώ. Ας δούμε και
χαρακτηριστικά την εικονογράφηση που έχουμε γι' αυτό. Το εγώ είναι εχθρικό, βλέποντας ένα κόσμο εχθρικό, επίφοβο και ατελή. Αυτό βλέπουμε μπροστά στη σκηνή. Βλέπουμε δηλαδή και κρίνουμε ο ένας τον άλλον και τον εαυτό μας ατελή και τον κόσμο επίσης ατελή και εχθρικό. Να πούμε ένα λεπτάκι μόνο όταν λέμε το εγώ για να γίνει ξεκάθαρο με πολύ απλά λόγια. Τι είναι το εγώ? Ο καθένας μας εδώ έχει ένα όνομα, έχει μια προσωπικότητα και μια ιστορία. Αυτό είναι το εγώ. Μιλάμε για αυτή την προσωπικότητα που έχει ο καθένας. Θα λέγαμε λοιπόν είναι εκείνο το μέρος του νου μας που είναι απολύτως ταυτισμένο με το σώμα και την ιστορία του Ένας ιδιαίτερος εαυτός που είναι ο καθένας μας. και που είναι φθαρτός, γιατί κάποια στιγμή τελειώνει. Είναι το φθαρτό, το θνητό μέρος του εαυτού. Αυτό το ιδιαίτερο λοιπόν μέρος του εαυτού, το λέμε εγώ, με το οποίο κυκλοφορούμε. Δηλαδή η ιδιαίτερη ταυτότητα που έχουμε. Ναι. Πάμε λοιπόν ξανά να το δούμε. Αυτή λοιπόν η ιδιαίτερη ταυτότητα, επειδή έχουμε επίγνωση της φθαρτότητάς μας, έχουμε επίγνωση της θνητότητάς μας, προκαλεί φόβο και θυμό ενδόμηχο και για μας και για τους άλλους. Θυμηθείτε πολλές φορές πώς θυμώνουμε με μηχανήματα και τα κλωτσάμε ή τα πετάμε τα τηλεκοντρόλ όταν δεν λειτουργούν, γιατί δεν λειτουργούν. Δεν ανταποκρίνονται στην τέλεια λειτουργία που θα θέλαμε. Αυτό λοιπόν είναι στο προσκήνιο του νου μας. Αυτό αντιλαμβανόμαστε φανερά. Κοιτάμε γύρω μας και βλέπουμε μόνο τα φθαρτά. Κοιτάμε γύρω μας και βλέπουμε ατέλεια. Και μέσα μας επίσης βέβαια. Αυτό είναι εξωτερικά. Μέσα στα βάθη όμως, για να δούμε τι συμβαίνει στα παρασκήνια, να σηκώσουμε την κουρτίνα. Στα παρασκήνια το εγώ κρύβει τη δική του εχθρότητα για τον κόσμο και για τον εαυτό μας. Έτσι γεννιέται εσωτερικός θυμός, παράπονα και επίθεση, τα οποία επειδή δυσφορούμε να τα φιλοξενούμε μέσα μας, τα ξεφορτωνόμαστε προβάλλοντάς τα προς τον κόσμο, έξω. Αυτή λοιπόν η εχθρότητα που λέμε στα παρασκήνια, το εγώ κρύβει τη δική του εχθρότητα. Στα παρασκήνια, στο υποσυνείδητό μας δηλαδή, υπάρχει η εχθρότητα για τον κόσμο και για τον ίδιο τον εαυτό. Λόγω της ατέλειας που λέγαμε προηγουμένως. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν, αν γυρίζαμε στο μάθημα και λέγαμε ότι βλέπω είναι μια μορφή εκδίκησης, θα λέγαμε λοιπόν ότι... Αρχίζουμε να κατανοούμε λίγο παραπάνω. Ναι. Για να δούμε λοιπόν τι μας λέει το μάθημα. Ό,τι βλέπω λοιπόν είναι μια μορφή εκδίκησης. Η σημερινή ιδέα περιγράφει με ακρίβεια τον τρόπο με τον οποίο οποιοσδήποτε κρατά σκέψης επίθεση στο νου του πρέπει να βλέπει τον κόσμο έχοντας προβάλει το θυμό του πάνω στον κόσμο. Βλέπει την εκδίκηση έτοιμη να τον πλήξει. Είναι για το μηχανισμό προβολής που έλεγες πριν. Προβάλλω, είναι αφόρητες οι σκέψεις αυτές επίθεσης μέσα στο νου μου και τις προβάλλω έξω και έτσι βλέπει την εκδίκηση έτοιμη να τον πλήξει. Έτσι αντιλαμβάνεται τη δική του επίθεση σαν αυτοάμυνα. Ναι, μεν έχω την επιθετικότητα εγώ μες στο νου μου, το θυμό, που τα πράγματα δεν είναι σωστά. Το πετάω έξω στα πράγματα του κόσμου, αυτά φταίνε που εγώ θυμώνω. Έρχεται δηλαδή να με πλήξει από έξω προς τα μέσα και έτσι αντιλαμβάνεται τη δική του επίθεση που χρονικά είναι πρώτη, σαν αυτοάμυνα, τη δεύτερη φορά που βεβαίως αμήνεται απέναντι σε αυτό που του έρχεται απ' έξω. Αυτό γίνεται όλο ένα και περισσότερο ένας φαύλος κύκλος μέχρι που να γίνει πρόθυμος να αλλάξει τον τρόπο που βλέπει. Διαφορετικά σκέψεις επίθεσης και αντεπίθεσης θα τον απασχολούν συνέχεια και θα κατοικούν ολόκληρο τον κόσμο του. Η πνευματική γαλήνη είναι δυνατή για αυτόν τότε. Είναι αυτή η άγρια φαντασίωση από την οποία θέλεις να διαφύγεις. Δεν είναι χαρούμενα νέα να μάθεις ότι δεν είναι πραγματική. Δεν είναι μια χαρμόσυνη ανακάλυψη να διαπιστώσεις ότι μπορείς να δραπετεύσεις από αυτό τον αέναο κύκλο, αυτό το loop που κάνει το μυαλό επίθεση, άμυνα και ξανά άμυνα, επίθεση. Που είναι ένας κύκλος φόβου. Φόβος μέσα μας, τον προβάλλουμε επίφοβος κόσμος έξω και ξανά φόβος μέσα. Δηλαδή είμαστε σε ένα κελί φόβου, το οποίο μόνοι μας δημιουργούμε και ξαναμπαίνουμε και βγαίνουμε σε αυτό όλη την ώρα. Έφτιαξες αυτό που θα κατέστρεφες. Κάθε τι που μισείς και εναντίον του οποίου θα επιτίθεσαι και θα σκότωνας. Όλα αυτά που φοβάσαι όμως δεν υπάρχουν. Άρα, εδώ τώρα είναι η ώρα να κάνουμε εφαρμογή. Κοίταξε τον κόσμο γύρω σου
Μας λέει για σήμερα 5 φορές θα την επαναλάβουμε και κάθε φορά θα αφιερώνουμε 1 λεπτό. Αρχίστε να κοιτάτε γύρω σας και καθώς τα μάτια σας κινούνται αργά από το ένα αντικείμενο στο άλλο ή αν υπάρχουν άνθρωποι από το ένα σώμα στο άλλο, πείτε μέσα στο νου σας, βλέπω μονάχα τα φθαρτά, τίποτα που θα διαρκέσει. Ό,τι βλέπω δεν είναι πραγματικό. Ό,τι βλέπω είναι μια μορφή εκδίκησης. Στο τέλος κάθε περίοδου εξάσκησης, ρώτησε τον εαυτό σου. Αυτός είναι ο κόσμος που αληθινά θα ήθελα να βλέπω. Και η απάντηση είναι ασφαλώς ολοφάνερη. Άρα, άλλες 4 φορές σήμερα, αφήστε το βλέμμα σας να πλανηθεί όπου και αν βρίσκεστε, είτε είστε με ανθρώπους, είτε είστε μόνοι σας και πείτε στο νου σας για 1 λεπτό. Σε ό,τι βλέπετε, βλέπω μονάχα τα φθαρτά. Δεν βλέπω τίποτα που θα διαρκέσει. Ό,τι βλέπω όμως δεν είναι πραγματικό. Ό,τι βλέπω είναι μια μορφή εκδίκησης. Για να ρωτηθείτε, αυτός είναι ο κόσμος που πραγματικά θέλω να βλέπω. Γιατί άσκηση την άσκηση σιγά σιγά μας αποκαλύπτει με ποιο τρόπο ασυνείδητα βλέπουμε τον κόσμο και κινητοποιεί μέσα μας την επιθυμία, την προθυμία και τον ενθουσιασμό να δούμε τα πράγματα αλλιώς. Θα πρέπει να υπάρχει ένας καλύτερος τρόπος. Για να τα δούμε. Ρωτάτε διάφορα, όπως πώς ένα αντικείμενο είναι μορφή εκδίκησης. Διαβάστε το μάθημα, ακούστε ενδεχομένως ξανά τη μαγνητοσκόπηση, ξανακούστε το μάθημα προσεκτικά και θα καταλάβετε γιατί είναι μία μορφή εκδίκησης. Αυτό που θα θέλαμε να σας δείξουμε αυτή τη στιγμή είναι, έχουμε κάνει μια αλλαγή στην ιστοσελίδα, έχουμε βάλει τους διαλογισμούς του μαθήματος, τους οποίους εδώ ζωντανά θα τους ακούτε και θα τους κάνουμε, στη μαγνητοσκόπηση δεν θα υπάρχουν πια. Θα υπάρχουν όμως σε μια σελίδα στην Νόοσφαιρα που φτιάξαμε, για να μπορείτε να τους κάνετε από εκεί όποια ώρα θέλετε, έτσι κι αλλιώς πλέον. Θα θέλαμε λοιπόν να σας δείξουμε πώς ακριβώς θα το κάνετε. Λοιπόν, θα πάτε εδώ, είναι η ιστοσελίδα της Νόοσφαιρας, www.noosfera.gr. Πηγαίνετε στα μαθήματα θαυμάτων και ανοίγει αυτός ο σελίδοδείκτης. Κατεβαίνετε, εδώ είναι τα βίντεο όπως βλέπετε και από κάτω είναι οι διαλογισμοί, ένα μάθημα θαυμάτων κάθε μέρα. Πατάτε εδώ και σας βγάζει εδώ. Και βλέπετε διαλογισμοί, ένα μάθημα θαυμάτων κάθε μέρα. Και έχουμε βάλει τους 2 διαλογισμούς. Τον πρώτο που ήταν 6 λεπτά χαλάρωση και τον δεύτερο που κάνουμε κάθε μέρα, αγγελιοφόρη της ειρήνης. Αυτό όταν θα παρακολουθείτε μαγνητοσκοπημένο μάθημα. Στο ζωντανό όμως θα είναι ζωντανή η μετάδοση. Να απαντήσουμε σε 2 ερωτήσεις που έχετε στείλει στο chat. Λέει μία φίλη, σε ένα σεμινάριο που είχα παρακολουθήσει πριν πολλά χρόνια, είχε υποθεί ότι 3 πράγματα είναι αιώνια. Ο Θεός, ο χρόνος και η φύση. Η φύση, γιατί όσο και να την καταστρέψουμε, θα πάρει όλο το χρόνο που της χρειάζεται για να ξαναφτιάξει τον εαυτό της. Εάν ο ορισμός του αιώνιου είναι το αμετάβλητο, οτιδήποτε μεταβάλλεται, δεν είναι αιώνιο. Σκεφτείτε το φιλοσοφικά. Άρα και η φύση επειδή μεταβάλλεται δεν είναι αιώνια. Όταν μιλάμε λοιπόν ας πούμε για τη φύση του πλανήτη, ναι, βλέπουμε ότι μπορεί και το δάσος να ξαναγεννηθεί και ο πλανήτης να ξαναγεννηθεί ή έστω με άλλες μορφές. Ωστόσο, είναι πεπερασμένοι και οι πλανήτες και τα ηλιακά συστήματα. Θυμηθείτε, το ξαναείπαμε, οι ήλιοι σβήνουν, οι γαλαξίες διαλύονται. Άρα δεν είναι σταθερά. Επίσης, κάτι το οποίο είναι αιώνιο θα έπρεπε να είναι πανταχού παρόν. Και αμετάβλητο. Η φύση του Θεού που είναι η φύση του αμετάβλητου είναι η μόνη αιώνια. Επίσης ο χρόνος δεν είναι αιώνιος. Γιατί ο χρόνος είναι ένα μέγεθος, μία αντίληψη ανθρώπινη. Από μόνος του δεν υπάρχει. Στα μαθήματα θαυμάτων είναι πολύ ξεκάθαρο αυτό, αλλά θα το δείτε και θα το κατανοήσετε, γιατί το θέμα δεν είναι τι λέμε, είναι
Αν πραγματικά μπορώ να συμφωνήσω με αυτά που ακούω, με τη δική μου λογική, και θα δείτε ότι θα συμφωνήσετε κάποια στιγμή, ότι και ο χρόνος δεν υπάρχει και η φύση δεν ανήκει στο αιώνιο. Το μόνο που ανήκει στο αιώνιο είναι το άχρονο και αμετάβλητο και απόλυτα αγαθό του Θεού. Γι' αυτό και στην πλατωνική σκέψη ο, ο Θεός είναι ένα όν το οποίο είναι απερίγραπτο, έξω από το χρόνο, υπερουράνιο. Και βέβαια μπορούμε να πούμε ότι οτιδήποτε έρχεται μέσα από τις αισθήσεις μας, από τη στιγμή που γνωρίζουμε ότι το εργαλείο, η συσκευή που χρησιμοποιούμε για να αντιληφθούμε τον κόσμο είναι οι αισθήσεις μας και γνωρίζουμε ότι οι αισθήσεις μας δεν είναι σωστές, δεν μας δίνουν ερεθίσματα τα οποία βρίσκονται σε όλες τις συχνότητες έτσι. Είναι στη συγκεκριμένη συχνότητα του ορατού φάσματος που βλέπουμε αυτά που βλέπουμε. Στις υπόλοιπες συχνότητες που δεν τα βλέπουμε, τι υπάρχει και πώς είναι, δεν γνωρίζουμε, παρά μόνο μέσα από τα μηχανήματα και τις συσκευές που έχουμε αναπτύξει και πάλι όχι για όλο το φάσμα. Και μιλώντας και για το φως, που επίσης ρωτήσατε αν το φως είναι αιώνιο, όχι. Το φως που αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις δεν ανήκει στο αιώνιο. Ήδη η φυσική μιλάει για υπερφωτεινές ταχύτητες, δηλαδή για κάτι που είναι πέρα από το φάσμα του φωτός. Άρα τα φωτόνια, ό,τι φως αντιλαμβανόμαστε σε αυτό το πεδίο, ανήκει στο χώρο του θνητού, του φθαρτού και του μεταβαλλόμενου. Όμως υπάρχει ένα άλλο φως που δεν βλέπετε με τα μάτια του σώματος. Εκεί θέλουμε να πάμε, αυτού του τύπου τα μάτια θέλουμε να ανοίξουμε. Βέβαια. Και μιλώντας για τα φωτόνια, είναι πακέτα ενέργειας. Ε, οπότε δεν μπορούμε να μιλήσουμε για το φως του ορατού φάσματος ότι είναι το φως το αιώνιο σε καμία περίπτωση. Υπάρχει ένα άλλο φως, Μμμ. αυτό που ο Ηράκλειτος ονόμασε το μη δίον, αυτό που δεν δει ποτέ. Εκείνο το φως είναι το αληθινό, εκεί είναι το άχρονο και όλα όσα ζούμε στον κόσμο των μορφών, συμπεριλαμβανομένου του χρόνου και του φωτός, είναι, μας λέει ο Πλάτωνας, σκιές αντανακλάσεις των όντως αληθινών, αυτών που υπάρχουν και που βλέπονται με τα μάτια της ψυχής όταν αυτά ανοίξουν. Ωραία. Όσον αφορά για αύριο, ο διαλογισμός θα είναι πάνω σε μια επέκταση του μαθήματος. Θα μιλήσουμε για το μήνυμα των Χριστουγέννων, πώς βλέπουν τα μαθήματα θαυμάτων τα Χριστούγεννα. Ωραία λοιπόν, να είστε καλά, να έχετε ευλογίες. Και έμπνευση. Καλημέρα. Χαίρετε. Καλημέρα.